Γεια χαρά σε όλους και καλώς ορίσατε στο δεύτερο μέρος της επισκευής του τροφοδοτικού μας. Αν θυμάστε από το προηγούμενο βίντεο, έχουμε βάλει ένα λαμπάκι δοκιμής στην έξοδο και σε αυτή τη βλάπη βλέπουμε ότι αναβοσβήνει. Η τάση κάνει σκαβανιαμβάσματα, ανεβαίνει μέχρι τα 24-25V και αμέσως μηδενίζει, δείχνοντας ότι το κύκλωμα οδήγησης του MOSFET προσπαθεί να ξεκινήσει αλλά δεν τα καταφέρνει. Σήμερα θα πάμε να βρούμε ακριβώς τι φταίει, αλλά επειδή οι μετρήσεις μας θα γίνουν υποτάση και θα επικεντρωθούμε στο hot κομμάτι της πλακέτας, θέλω την απόλυτη προσοχή σας. Στο πρωτεύον κύκλωμα κοντά στο μεγάλο πνοτή δουλεύουμε με επικίνδυνες τάσεις δικτύου που φτάνουν ή ξεπερνούν τα 310V. Η ασφάλεια προηγείται πάντα, χρησιμοποιούμε μονομένα εργαλεία, προσέχουμε πού ακουμπάμε τα probe του πολυμέτρου και αν δεν έχετε την κατάλληλη εμπειρία μην το επιχειρήσετε. Πάμε λοιπόν να αλλάξουμε τις τάσεις. Πάμε λίγο να το δούμε τι κάνει ακριβώς. Θα το βάλω στην πρίζα. Αν θυμάστε καλά, έχω βάλει ένα λαμπάκι στην έξοδο και θα δείτε τώρα τι κάνει. Λοιπόν, βλέπετε εδώ πέρα το λαμπάκι αναβοσβήνει. Είναι στα 12V. Είχαμε πει στην έξοδο και κάνει αυτό το πρόβλημα. Δεν μπορεί να σταθεροποιήσει την τάση στα 12V. Πάμε να δούμε το πολύμετρο ακριβώς τι γίνεται. Θα μετρήσω στην έξοδο να δω αν το κάνει σε όλες τις τάσεις. Το λαμπάκι πάμε είναι στα 12V, οπότε θα μετρήσω στα 25V, στα 24 να δω αν βγάζει τάση εκεί πέρα. Και απλά τα 12 κάνουν αυτό το σκομπάνεβασμα. Λοιπόν, τα 24 είναι εδώ πέρα. Και βλέπω κάνει ακριβώς το ίδιο. Βλέπετε, φτάνει μέχρι τα 24 και μηδενίζει. Κάτσε να αλλάξω κλίμακα, να το δείτε καλύτερα. Βλέπετε 25-0. 25-0. Δεν μπορεί να σταθεροποιήσει την τάση. Και το κάνει με όλες τις τάσεις. Οπότε, τι σκέφτομαι αυτή τη στιγμή, ότι ο ταλαντωτής που οδηγεί το MOSFET δεν δίνει σωστή ταλάντωση, συνεχόμενη ταλάντωση. Πάει να ξεκινήσει και σταματάει. Πάμε λίγο να δούμε το σχέδιο, που είμαστε. Πρώτα απ' όλα θα τσεκάρω την τάση εισόδου, αν είναι σωστή, δηλαδή τα 400V, τα 310V αν βγαίνουν στην έξοδο, που οδηγεί δίνει την πρώτη κίνηση στον ταλαντωτή, να δω αν είναι σωστά και δεν κολλώνουν αυτά τα volt εδώ πέρα, δηλαδή που είναι τα 400 που γράφει εδώ πέρα, τέλος πάντων μετά την ανόρθωση, που πρέπει να δω τα 310 με υγείωση εδώ πέρα, να δω αν υπάρχουν και αν είναι σταθερά αυτά τα volt. Πάμε να κάνουμε την μέτρηση στην πλακέτα. Λοιπόν, εδώ είναι οι πυκνοτές που βγάζουν τα 300, που πρέπει να έχω πάμε τα 410V, όπως είχα πει και στα προηγούμενα βίντεο. Βάζω κλίμακα 1000 και μετράω. Βλέπω ότι έχω 316V. Βλέπω και το λαμπάκι που αναβοσβήνει, οπότε και δεν βλέπω ότι κολλώνει η τάση. Βλέπετε είναι σταθερή στα 315-316V. Οπότε είναι σωστά από εδώ πέρα. Και η επόμενη μέτρηση θα είναι απάνω στο MOSFET, στο μεσαίο ποδαράκι που είπα ότι να δούμε αν βγάζει ταλάντωση εδώ πέρα. Αν έρχονται μάλλον τα 310V απάνω του. Λοιπόν, βάζω γύρω στο πέσο λιπνοτή, είπαμε, και βάζω το μεσαίο ποδαράκι να δω τι κάνει το πολύμετρο. Βλέπω εδώ ότι με το λαμπάκι μου δίνει ένα σφάλμα το πολύμετρο, βλέπετε. Αυτό τι σημαίνει? Τι είχαμε πει? Ότι εκεί στο μεσαίο ποδαράκι δεν μπορούμε να μετρήσουμε το πολύμετρο, γιατί όταν βγάζει ταλαντώσεις το τρελαίνει το πολύμετρο. Οπότε πάει να πει ότι εκεί πάει να βγάλει ταλάντωση το ολοκληρωμένο, αλλά κόβει, όπως είπαμε. Οπότε είναι σίγουρα από τον ταλαντωτή το πρόβλημά μου. Ναι, μεν βγάζει κάποια ταλάντωση, αλλά δεν είναι σωστή ταλάντωση. Την κόβει δηλαδή. Βγαίνει ταλάντωση και σταματάει. Βλέπω και τώρα όταν το βγάλω από την πρίζα, μέχρι να ξεφορτίσουν οι μικροτές, ακόμα κάνει ταλάντωση. Ωραία. Τι σκέφτομαι τώρα? Λοιπόν, είχαμε πει ότι το ολοκληρωμένο για να ξεκινήσει να κάνει τις ταλαντώσεις παίρνει μια εντολή από τα 400V, που όντως τα έχουμε. Τα 310 τέλος πάντων. Που όντως τα έχουμε αυτά και δεν κολλώνουν. Και μετά, μόλις ξεκινήσει η πρώτη ταλάντωση, παίρνει τροφοδοσία από το μετασχηματιστή. Οπότε, ή μου λείπουν τα 310V πάνω από το ολοκληρωμένο, ή μου λείπει τροφοδοσία από το μετασχηματιστή που παίρνει για να συνεχίσει τις ταλαντώσεις. Ή έχει πρόβλημα το ολοκληρωμένο τέλος πάντων. Αυτή είναι η σκέψη μου. Πάμε λίγο να το δούμε στο σχέδιο. Λοιπόν, εδώ είμαστε πάλι. Θα πάμε στο ολοκληρωμένο κάτω. Εδώ και βλέπουμε εδώ πέρα θα πρέπει να βρούμε τα 310V που τα μέτρησα πριν και ήταν σωστά. Και εδώ στο 8 ποδαράκι, εδώ ακριβώς πρέπει να έχω μία τάση για την εκκίνηση του ολοκληρωμένου. Και μόλις ξεκινήσει να βγάζει ταλαντώσεις, θα πρέπει να έχω τώρα στο 6 ποδαράκι μια τάση η οποία θα λειτουργεί το ολοκληρωμένο, που θα έρθει από εδώ πέρα και από το μετασχηματιστή. Οπότε εδώ θα πρέπει να έχω την τάση τη λειτουργία του ολοκληρωμένου μετά την πρώτη ταλάντωση και
Μισό λεπτό να πάω το σχέδιο. Εδώ από το μεσμαστή μου, σε αυτό εδώ το σημείο, μισό λεπτό. Ωραία. Σε αυτό εδώ το σημείο πρέπει να έχω μία τάση, η οποία εδώ αναστώνει με τη δίωδο αυτή και εξομαλύνει τον πυκνοτή αυτό εδώ πέρα. Και αφού την εναλλασσόμενη τάση που βγάζει ο μεσμαστής είναι δύσκολο να τη μετρήσουμε, γιατί είναι σε μεγάλη συχνότητα και το πολύμετρο δεν τη μετράει, που βρίσκεται σε αυτό εδώ το σημείο, θα είναι ευκολότερο να τσεκάρω την αντίσταση και τη δίωδο που βρίσκονται εδώ από κάτω, για να δω αν το κύκλωμά μου δουλεύει σωστά. Οπότε θα τσεκάρω αντίσταση δίωδο, θα μετρήσω εδώ στην έξοδο να δω αν μου βγάζει την τάση και να δω πώς θα συνεχίσω. Πάμε στην πλακέτα να το δούμε. Λοιπόν, εδώ είμαστε, έχουμε βάλει μπρίζα. Θα μετρήσω στο 8 ποδαράκι του ολοκληρωμένου να δω αν έρχονται 410 volt τέλος πάντων και τι γίνεται. Βλέπω εδώ έχω 310 volt και μόλις πάω να δώσω τον πρώτο παλμό πέφτουν 410 volt. Εκεί τώρα όταν κόβουν 410 volt πρέπει να βρω στο 5 ποδαράκι, στο 6 ποδαράκι πρέπει να βρω την τάση που έρχεται από το μετασμαστή για να τροφοδοτήσει αυτό το ολοκληρωμένο. Θα μετρήσω πάνω στη δίωδο που είχα πει πριν, στην έξοδο της δίωδο. Βλέπω ότι έχω 0 volt. Όσο για να ταραντώνει δηλαδή έξω το λαμπάκι ανάβει, αλλά εδώ στη δίωδο που είναι για να τροφοδοτήσει το λαμπάκι έχω 0 volt. Και αν προσπαθήσω να μετρήσω και πίσω στο μεσμαστή, σας είπα ότι δεν μετριέται η τάση με το πολύμετρο, θα δούμε ότι μου βγάζει το πολύμετρο ένα σφάλμα, βλέπετε εδώ πέρα, και αυτό δείχνει όμως ότι βγάζει πάνω να βγουν δηλαδή τα βόλτα στο εναλλασσόμενο. Οπότε το πρόβλημά μου είναι κάπου εδώ. Εφού έχω εναλλασσόμενη τάση, ή δεν ορθώνεται, ή ο πηγωτής είναι χαλασμένος, ή το ολοκληρωμένο μου την κολλώνει την τάση και έχουν βραχυκλώσει όλα. Αν έβαζα τώρα και παλμογράφο εδώ, θα βλέπουμε ότι βγάζει τα λάδους κανονικά στην έξοδο μεσμαστής, αλλά δεν ενορθώνεται. Λοιπόν, θα το βγάλω από την πρίζα και θα μετρήσω με το πολύμετρο τα εύκολα κομμάτια που είναι η αντίσταση, η δίωδο και αν είναι βραχυκλωμένος ο πυκνοτής. Θα χρησιμοποιήσω εδώ την κλίμακα στο πολύμετρό μου που μετράει δίωδο και είναι και μπάζερ εδώ πέρα. Μετράει δίωδο και μπάζερ και θα μετρήσω πρώτα το διοδάκι να δω τι γίνεται. Λοιπόν, εδώ πάνω το διοδάκι, βάζω πολύμετρο και μου βγάζει βραχυκύκλωμα. Πρώτο σφάλμα, οπότε το διοδάκι φαίνεται καμένο. Πάμε να δούμε και την αντίσταση που είναι πριν το διοδάκι. Η αντίσταση είναι εδώ, τη μετράω και βλέπω ότι είναι και αυτή καμένη. Δεν βγάζει τίποτα αντίσταση. Είναι 0 όμοια αντίσταση και δεν βγάζει τίποτα. Οπότε, σε αυτή την περίπτωση σκέφτομαι ότι βραχύκλωσε πρώτα η δίωδο, ζορίστηκε και έκαψε και την αντίσταση που βρίσκεται εδώ πέρα. Λοιπόν, κάτω να σας τα δείξω λίγο κοντά. Εδώ είναι το διοδάκι, βλέπετε που λέει D20 και δίπλα ακριβώς είναι η αντίσταση που γράφει 0 απάνω. Είναι 0, είναι ασφαλή αντίσταση εδώ πέρα. Έχουν καεί αυτά τα δύο σίγουρα. Οπότε, θα τα αλλάξω και θα δούμε μετά τι έχει γίνει. Λοιπόν, εδώ είμαστε πάλι. Έχω αλλάξει δίωδο και αντίσταση και πάμε να το βάλουμε στην πρίζα να δούμε τι ακριβώς κάνει. Ωραία, βλέπουμε ότι το τροφοδοτικό δούλεψε. Ανάβει το λαμπάκι σταθερά, οπότε βγάζει τα 12 volt. Βγάζει και τις υπόλοιπες τάσεις, οπότε είμαστε ok. Όπως είδατε, απογονώντας το hot κομμάτι και μετρώντας με το πολύμετρο, εντοπίσαμε ότι το διοδάκι ήταν καμένο και μαζί είχε παρασύρει και τη διπλανή αντίσταση. Με την αντικατάστασή του, το τροφοδοτικό μας πλέον ξεκινάει κανονικά και βγάζει σταθερά το 12 volt, αλλά και τις υπόλοιπες τάσεις. Αυτός είναι ο σωστός τρόπος σκέψης για να φτάνουμε στην εμπειρία της διάγνωσης. Πάντα όμως με ασφάλεια. Αν βρήκατε χρήσιμο αυτό το βίντεο, κάντε ένα like και γραφτείτε στο κανάλι. Αν ψωνίζεις συνταγματικά ή όργανα από το διαδίκτυο, μπορείς να στηρίξεις το κανάλι χρησιμοποιώντας τα link που θα βρεις στην περιγραφή. Και φυσικά, αν βρίσκεσαι στην Κρήτη και χρειάζεσαι ένα κατάστημα ηλεκτρονικών, μπορείς να περάσεις από τα ηλεκτρονικά Καρούζος. Όλες τις πληροφορίες είναι επίσης στην περιγραφή. Για να μην χάνεις νέα άρθρα, κυκλώματα και οδηγούς, μπες στο ekelectronics.gr και ας το mail σου. Και μην ξεχνάς προωθείς το βίντεο σε όσους πιστεύεις ότι θα βοηθηθούν, γιατί όπως λέμε η γνώση πρέπει να μοιράζεται. Ως το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια χαρά σε όλους.